Γεια σε όλους, είμαι ο Άρης και σήμερα θα μάθουμε πώς γράφουμε και πώς τρέχουμε ένα πρόγραμμα σε Java. Για όσους δεν ξέρουν, η Java είναι μια γλώσσα προγραμματισμού open source, η οποία χρησιμοποιείται ευρέως για πάρα πολλές εφαρμογές γύρω μας. Λοιπόν, αρχικά για να την κατεβάσετε, και δείχνω το πώς κατεβάζουμε επειδή είναι λίγο περίπλοκο στη συνέχεια, υπάρχουν δύο επιλογές, αυτό που λέει Java και αυτό που λέει NetBeans. Μπορείτε να επιλέξετε και να κατεβάσετε Java, το πρώτο link τέλος πάντων, και να επιλέξετε την έκδοση των Windows που έχετε ή Ubuntu, Linux, οτιδήποτε. Αλλά θα πρότεινα να κατεβάσετε το δεύτερο link που λέει NetBeans. Είναι ένα εργαλείο το NetBeans το οποίο θα μας βοηθήσει στα μεταγενέστερα επεισόδια να προγραμματίζουμε πολύ πιο εύκολα και γενικότερα μας διευκολύνει κατά πολύ τη ζωή σε σχέση με τον τρόπο που θα δείξουμε σήμερα. Παρ' όλα αυτά, ξεκινάω με αυτόν τον τρόπο επειδή είναι σημαντικό να δείτε πώς πραγματικά δουλεύει η Java. Λοιπόν, μόλις την έχουμε κατεβάσει, είμαστε έτοιμοι να δημιουργήσουμε το πρόγραμμά μας. Για να το κάνουμε αυτό, θα το γράψουμε σε ένα απλό αρχείο text. Για να το δημιουργήσουμε, δεξί-κλικ πάνω στην επιφάνεια εργασίας, New και Text Document. Και την ώρα δεν μας ενδιαφέρει το όνομα, οπότε απλώς πατάμε Enter και κρατάμε την default ονομασία. Αν θέλετε να δώσετε ένα πρόχειρο όνομα, δεν υπάρχει πρόβλημα, αλλά να ξέρετε ότι αυτό το αρχείο έτσι κι αλλιώς μετά θα το διαγράψουμε, δεν έχει νόημα ύπαρξη. Πάμε λοιπόν να γράψουμε το πρόγραμμά μας. Για να το κάνουμε αυτό, απλώς ανοίγουμε το αρχείο, το οποίο είναι το Notepad. Λοιπόν, τώρα, εδώ πέρα θα δούμε πώς συντάσσεται βασικά η γλώσσα προγραμματισμού Java. Να ξέρετε πως θα παραλείψω μερικές λεπτομέρειες για την ώρα, γιατί θα ήταν άσκοπο να μιλήσουμε για αυτές, ενώ δεν έχουμε πει ακόμα τα βασικά. Λοιπόν, αρχικά γράφουμε τη λέξη class σε κάθε πρόγραμμα που κάνουμε. Και τώρα δίνουμε το όνομα που θέλουμε. Εμείς θα δώσουμε το όνομα tutorials. Στη συνέχεια, στη γλώσσα προγραμματισμού Java και σε πολλές ακόμη, χρησιμοποιούμε αγγείλες για να δείξουμε πού ανοίγει και πού κλείνει κάτι. Δηλαδή, εδώ πέρα θα βάλουμε μία αγγείλη, αλλά αυτή η αγγείλη πρέπει να κλείνει. Οπότε θα βάλουμε και μια δεύτερη. Και εδώ πέρα είναι που θα γραφτεί το πρόγραμμά μας, αλλά φυσικά δεν θα μπορούσαμε να το γράψουμε τόσο εύκολα σε μία γραμμή. Οπότε απλώς κατεβάζουμε την αγγείλη μερικές θέσεις πιο κάτω. Έτσι ξέρουμε ότι τώρα το class ανοίγει εδώ πέρα. Εδώ είναι η αρχή του προγράμματός μας και αυτό υποδηλώνει στην ουσία το τέλος του προγράμματός μας. Πηγαίνουμε από κάτω τώρα και πρέπει να γράψουμε μερικά ακόμα πράγματα. Στην ουσία αφήνουμε κενό κάθε φορά που γράφουμε μια εντολή η οποία βρίσκεται κάτω από κάποιες αγγείλες τέλος πάντων, έτσι ώστε να υπάρχει μια ιεραρχία όπως θα δείτε για να γίνεται πιο ευανάγνωστο το πρόγραμμά μας. Λοιπόν, κάτι το οποίο πρέπει να το μάθετε και να το αντιγράψετε όπως το βλέπετε είναι το public, static, void, δεν πειράζει, main, παρένθεση, string, δεν θέλω σχόλια και args, όχι έτσι, ωραία. Λοιπόν, αυτό είναι ένα ποιηματάκι το οποίο πρέπει να βάζουμε. Για την ώρα δεν χρειάζεται να γνωρίζετε τι είναι, θα καταλάβετε καλύτερα τι σημαίνει σε επόμενα tutorials. Και στην ουσία εδώ είναι που αρχίζουμε να γράφουμε το πρόγραμμα, φυσικά αφού πρώτα βάλουμε αγγείλη εδώ πέρα και αφήσουμε ένα κενό και βάλουμε και μια αγγείλη πιο μέσα. Ήδη βλέπετε πως σχηματίζεται η ιεραρχία. Αρχικά έχουμε το class και κλείνει εδώ πέρα. Λίγο πιο μέσα, public void main και κλείνει εδώ πέρα. Θα αφήσω ένα ακόμη κενό έτσι ώστε να φαίνεται ακόμη καλύτερα. Πάμε από κάτω τώρα. Θα αφήσουμε 2 και 4 κενά για την ακρίβεια, ας πούμε εδώ πέρα, ώστε να είναι πιο μέσα αυτό που γράφουμε, να είναι περικυκλωμένο τις αγγείλες μας. Σίγουρα που μένω τόσο πολύ σε αυτό, αλλά είναι μια βασική αρχή του προγραμματισμού. Επίσης ξέχασα να αναφέρω ότι το πρόγραμμα μας εδώ πέρα πρέπει να ονομάζεται, το πρώτο του γράμμα πρέπει να είναι κεφάλαιο. Δεν πρέπει μάλλον, αλλά έχει συνηθιστεί να χρησιμοποιείται κατά αυτόν τον τρόπο, οπότε καλό θα ήταν να το βάζετε με κεφάλαιο. Και εδώ πέρα είναι που μπορούμε να γράψουμε στην ουσία τι θέλουμε να κάνει. Και φυσικά αν έχετε δει κάποιο tutorial παλαιότερα από κάποιο άλλο κανάλι, κάποιο άλλο βίντεο, συνήθως αυτό που θέλουμε να κάνουν τα προγράμματα έτσι όταν τα μαθαίνουμε είναι να μας πούνε κάτι. Οπότε για να το κάνουμε να μας γράψει κάτι στην οθόνη μας θα γράψουμε system.out.println. Ωραία. Από εδώ πέρα πρέπει να κρατήσετε μόνο το println στην ουσία να θυμάστε. Αυτό είναι κάτι λίγο πιο περίπλοκο το οποίο δεν θα χρειαστεί να αναλύσουμε για την ώρα. Το println στην ουσία σημαίνει ότι πρέπει να μας εκτυπώσει που λέει ο λόγος, στην ουσία να μας εμφανίσει μια γραμμή. ln. Μπορούμε να γράψουμε αντίστοιχα print σκέτο. Αλλά σε περίπτωση που θέλουμε να βάλουμε πολλά system outs το ένα κάτω από το άλλο,
τότε είναι καλό να γράφουμε ln εδώ πέρα έτσι ώστε να εκτυπωθούν το ένα κάτω από το άλλο. Οπότε, για την ώρα θα γράψουμε ln και θα ανοίξουμε παρένθεση. Εδώ πέρα θα γράψουμε τι θέλουμε να μας πει. Θα πρέπει όμως να χρησιμοποιήσουμε εισαγωγικά και να περικλείσουμε μέσα σε αυτά την λέξη μας, η οποία φυσικά θα είναι tutorials. Και εδώ πέρα κλείνουμε τα εισαγωγικά και κλείνουμε την παρένθεση. Έτσι, το println παίρνει μέσα του αυτό εδώ πέρα το όρισμα. Παίρνει στην ουσία αυτή τη λέξη, η οποία όπως είπαμε είναι στα εισαγωγικά. Τα εισαγωγικά να ξέρετε πως δεν θα εκτυπωθούν, δεν θα εμφανιστούν στην οθόνη. Επίσης, κάτι πολύ σημαντικό, στο τέλος κάθε εντολής πρέπει να βάζουμε ερωτηματικό. Αυτό το ερωτηματικό υποδηλώνει το ότι η εντολή μας έχει τελειώσει. Οπότε, αν θέλουμε να γράψουμε από κάτω ένα ακόμα system out, απλώς το παίρνουμε, το κάνουμε copy-paste. Ωραία. Και μπορούμε να γράψουμε κάποια άλλη λέξη από κάτω. Οπότε θα γράψουμε rocks. Γιατί tutorials rocks. Rock. Συγγνώμη. Okay. Λοιπόν. Οπότε βλέπετε έχουμε τις εντολές μας και τα ερωτηματικά. Εδώ πέρα αξίζει να αναφέρω ότι όσοι κάνετε το μάθημα ανάπτυξη εφαρμογών σε προγραμματιστικό περιβάλλον ή αλλιώς AEP, όπως είναι ευρέως γνωστό, θα σας βοηθήσει αρκετά στο να μάθετε την γλώσσα προγραμματισμού Java και κυρίως να ξέρετε δώστε έμφαση αν θέλετε να δείτε κάποια σχολή πληροφορικής ή κάτι σχετικό στις διαδικασίες και στις συναρτήσεις. Λοιπόν, ωραία. Πάμε λοιπόν να τρέξουμε το πρόγραμμά μας. Αρχικά όμως πρέπει να το σώσουμε. Για να το κάνουμε αυτό πηγαίνουμε File, Save As και εδώ πέρα θα δώσουμε την ονομασία που θέλουμε. Εμείς θα το ονομάσουμε Tutorials. Ωραία. Αλλά δεν θα το αφήσουμε έτσι. Πρέπει στο τέλος αντί για txt που έχει να γράψουμε Java. Έτσι το αποθηκεύουμε ως Tutorials Java. Να θυμάστε που βρίσκεται ώστε επειδή θα χρειαστεί. Οπότε εμείς το έχουμε στείλει τώρα στο desktop. Πατάμε Save λοιπόν και βλέπετε ότι εδώ πέρα δημιουργείται το tutorials.java. Εδώ πέρα εμένα μου ανοίγει με το Notepad++, το οποίο είναι ένα πρόγραμμα που βοηθάει κάπως στο να γράφουμε τους αλγορίθμους μας, το πρόγραμμά μας, αλλά για την ώρα δεν μας νοιάζει. Μπορούμε να το ανοίξουμε το ίδιο εύκολα και καλά με το Notepad. Οπότε αυτό το new text document στην ουσία το διαγράφουμε, δεν το χρειαζόμαστε. Τώρα, για να τρέξουμε αυτό το πρόγραμμά μας, πρέπει να το τρέξουμε μέσα από το CMD. Πηγαίνοντας λοιπόν στο search bar είτε στα Windows 8 είτε στα Windows 7 και γράφοντας CMD, μας ανοίγει το command prompt. Αυτό εδώ πέρα είναι στην ουσία τα έγκατα των Windows. Λοιπόν, είναι κάτι το οποίο θέλει πολλή ανάλυση και δεν είναι ώρα γι' αυτό. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπετε ότι λέει C, users και aris. Αυτό σημαίνει ότι βρισκόμαστε στον φάκελο C, στην ουσία στο σκληρό δίσκο C. Ωραία. Και εδώ πέρα βλέπουμε τι λέει users. Οπότε users και aris. Και βλέπετε ότι εδώ πέρα δημιουργείται αυτός εδώ ο φάκελος. Στην ουσία αυτό εδώ το path. Αυτή εδώ η διαδρομή. Τώρα που βλέπουμε ότι είναι το desktop. Διπλό κλικ και βλέπουμε ότι μας βγαίνει desktop. Οπότε εμείς πρέπει να έχουμε αυτό προκειμένου να τρέξουμε το αρχείο μας. Και έχοντας ανοίξει το desktop, άμα ψάξουμε λίγο, μπορούμε να βρούμε ότι εδώ πέρα υπάρχει το αρχείο μας. Πολύ ωραία. Οπότε, θα πρέπει να κάνουμε cd, δηλαδή να αλλάξουμε directory στο desktop. Οπότε πατάμε cd και desktop. Προσέξτε ότι πρέπει να είστε ένα βήμα πριν το desktop για να το κάνετε αυτό. Αλλιώς θα έπρεπε να κάνουμε πρώτα cd σε aris, δηλαδή στο φάκελο από το username σας και στη συνέχεια πάλι cd desktop. Και πατάμε enter. Και τώρα λοιπόν βρισκόμαστε στο desktop. Κάτι που ξέχασα να αναφέρω και είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι πηγαίνετε πάλι στο search bar είτε στα Windows 7 είτε στα Windows 8 και γράφουμε system. Εδώ πέρα μας ανοίγει αυτό το παράθυρο και πηγαίνουμε advanced system settings. Το κλείνουμε αυτό, δεν μας χρειάζεται. Εδώ πέρα υπάρχει μια επιλογή τέλος πάντων που λέει environment variables ή αλλιώς μεταβλητές περιβάλλοντος, αν δεν κάνω λάθος, όπως είναι στα ελληνικά. Το επιλέγουμε λοιπόν και μας βγαίνει αυτό το παράθυρο. Εδώ πέρα θα δείτε ότι υπάρχει κάτι που λέει path. Αν δεν υπάρχει σε εσάς το path, τότε πηγαίνετε και κάνετε edit, new και γράφετε path. Λοιπόν, τώρα θα κάνουμε edit όμως και βλέπετε ότι εδώ πέρα είναι που θα ορίσουμε πού βρίσκεται τέλος πάντων η Java, η ίδια η Java. Για να τη βρούμε τη Java, ανοίγουμε τον υπολογιστή μας και από μόνο του είναι κανονικά C, Program Files και αν κατεβούμε λίγο θα βρούμε ότι λέει Java.
Εδώ πέρα υπάρχουν δύο αρχεία. Θα πάρουμε το πάνω λοιπόν, διπλό κλικ και bin. Ωραία. Και τώρα βλέπετε όλη αυτή τη διαδρομή. Θα το πάρουμε αυτό λοιπόν και θα το κάνουμε αντιγραφή. Κλείνουμε αυτό το παράθυρο. Τώρα πηγαίνουμε και το γράφουμε εδώ πέρα. Βλέπετε ότι έχουμε τη διαδρομή όπου βρίσκεται η Java, όπως ακριβώς έχουμε εδώ πέρα και με το αρχείο μας του που βρίσκεται. Ωραία. Εδώ πέρα στο τέλος πρέπει να βάλουμε και εδώ ερωτηματικό, γιατί έτσι διαχωρίζονται τέλος πάντων τα διάφορα paths τα οποία μπορούμε να βάλουμε. Βάζουμε ερωτηματικό και πατάμε OK. OK. Να ξέρετε πως κατά πάσα πιθανότητα είναι ήδη από μόνο του εκεί πέρα, αλλά καλό είναι τέλος πάντων να ξέρετε πως το αλλάζετε σε περίπτωση που δεν είναι. Ωραία, και τώρα είμαστε έτοιμοι να τρέξουμε το πρόγραμμά μας. Πρώτα όμως πρέπει να το περάσουμε από μια διαδικασία που λέγεται compile. Δηλαδή, το πρόγραμμά μας να μεταφραστεί σε μηδενικά και άσους προκειμένου να μπορεί να το διαβάσει ο ίδιος μας ο υπολογιστής. Για κάθε υπολογιστή είναι διαφορετικό αυτό, οπότε δεν μπορούμε να πάρουμε το αρχείο που θα μας δημιουργηθεί τώρα, το οποίο είναι ένα αρχείο class, και να το πάμε σε άλλον υπολογιστή για να το τρέξουμε. Οπότε για να το κάνουμε compile, τρέχουμε javac, όπου σημαίνει Java Compiler. Αφήνουμε κενό και τώρα θα γράψουμε το όνομα του αρχείου μας, το οποίο είναι utorials. Οπότε θα γράψουμε utorials, καλό είναι επειδή έχουμε κεφαλαίο να το γράφουμε utorials, αν και δεν νομίζω πως έχει πρόβλημα στα Windows, .java. Έτσι πατάμε Enter. Βλέπετε ότι απλώς μας πηγαίνει κάτω. Αλλά εδώ πέρα βλέπετε ότι έχει δημιουργηθεί ένα νέο αρχείο που λέγεται utorials.class. Αλήθεια, έχω πολύ την απορία να δω τι γίνεται αν το ανοίξουμε. Πραγματικά είναι κάτι το οποίο δεν έχω κάνει ποτέ. Ορίστε, και αυτό φαίνεται εδώ πέρα. Ακαταλαβίστικα πράγματα τα οποία μάλλον είναι μηδενικά και άσy, αλλά δεν ξέρει πώς να το τρέξει στο Notepad. Λοιπόν, δεν μας ενδιαφέρει τι έχει το class, τι γράφει το class, δεν μπορούμε να το καταλάβουμε. Τώρα απλώς θα το πάρουμε και θα το τρέξουμε. Επιτέλους ήρθε η ώρα για να τρέξουμε το πρόγραμμά μας. Για να το κάνουμε αυτό πατάμε Java και γράφουμε το όνομα του αρχείου class. Προσέξτε ότι αν εδώ πέρα στο utorials.class που έχουμε κάνει, μάλλον στην αρχή που γράψαμε class utorials, αν αυτό το είχαμε βάλει άλλο όνομα, ωραία, και στη συνέχεια αλλά το αποθηκεύαμε ως άλλο αρχείο, μάλλον αν το αποθηκεύαμε ως utorials και εδώ είχαμε άλλο όνομα, εδώ πέρα θα μας έλεγε utorials.java, αλλά το αρχείο class θα μας έλεγε αυτό που έχει εσωτερικά, δηλαδή θα μας έλεγε αυτό. Αν για παράδειγμα είχε αυτή την ονομασία, θα μας έλεγε αυτό, έτσι θα λεγόταν το αρχείο class. Οπότε προσέξτε να είναι το ίδιο, η ίδια ονομασία, έτσι ώστε να μην μπερδεύεστε. Λοιπόν, και τώρα μπορούμε να γράψουμε λοιπόν utorials. Πατάμε Enter και βλέπετε ότι μας εμφανίζεται το μήνυμα utorials rock. Ωραία, και για αυτούς που ανυπομονούν και λένε τι, μόνο αυτό μπορούμε να κάνουμε, θα πάρουμε και θα το πειράξουμε λίγο ακόμα. Μπορούμε για παράδειγμα να το βάλουμε να κάνει μία πράξη. Οπότε θα διαγράψουμε το ένα system out και εδώ πέρα θα γράψουμε για παράδειγμα 3 και 5. Εδώ πέρα θα αφήσουμε ίσον. Ωραία. Αυτό θα εμφανιστεί ως μήνυμα. Δεν πρόκειται να κάνει την πράξη εδώ πέρα. Την πράξη θα την ορίσουμε εδώ δίπλα. Θα βάλουμε συν, γιατί αυτό το συν σημαίνει ότι θέλουμε να εκτυπώσει αυτό το μήνυμα και κάτι ακόμα. Μπορούμε να το βάλουμε να εκτυπώνει ένα ακόμα μήνυμα. Οπότε, για παράδειγμα, μπορούμε να το βάλουμε να εκτυπώνει 3 συν 5 σκέτο και εδώ πέρα να το βάλουμε να εκτυπώνει συν 7 και ίσον. Αφήνουμε και ένα κενό. Προσέξτε ότι τα κενά σας θα είναι με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Οπότε 3 και 5, εδώ πέρα αυτό είναι το κενό σας. Αν το διαγράψουμε αυτό θα είναι 3 συν 57 θα φαίνεται. Οπότε αφήνουμε κενό. Και εδώ πέρα ξέχασα, γιατί αν το γράψουμε έτσι θα είναι 3 συν 5, 7. Ωραία, οπότε πρέπει να βάλουμε ένα συν και εδώ πέρα στο 7. Οπότε τώρα θα μας εμφανίσει 3 και 5 και το δεύτερο όρισμα και 7 λοιπόν ίσον. Και τώρα θέλουμε να δείξουμε ότι θέλουμε να κάνουμε την πράξη. Για να το κάνουμε αυτό, εδώ πέρα γράφουμε γυμνές ας πούμε τις μεταβλητές μας. Οπότε γράφουμε συν και έχουμε. Αλλά θα βάλουμε παρένθεση ώστε να γίνουν οι πράξεις. 3 συν 5 συν 7. Ωραία. Πολύ όμορφα. Και τώρα λογικά πρέπει να μας εμφανιστεί 3 συν 5 συν 7 ίσον με το αποτέλεσμα αυτό το οποίο στην περίπτωσή μας λογικά είναι 15. Προσέξτε και πάλι όπως λέω ότι ανάμεσα στα διαφορετικά ορίσματα που έχουμε βάζουμε συν.
Οπότε, file, save, τέλεια, το σώσαμε. Προσέξτε όμως ότι αν πάμε να τρέξουμε τώρα το αρχείο μας όπως είναι, ωραία, θα μας βγάλει πάλι το ίδιο αποτέλεσμα. Αυτό συμβαίνει επειδή τρέχει το αρχείο class. Κάθε φορά που αλλάζετε κάτι στο πρόγραμμα πρέπει να το ξανακάνετε compile. Οπότε διαγράφουμε αυτό το αρχείο για να μην μας μπερδεύει και μπορείτε επίσης να περιηγηθείτε στις εντολές σας πατώντας τα βελάκια πάνω και κάτω. Οπότε θα κάνουμε javac utorials, enter και τώρα θα κατεβούμε και θα τρέξουμε java.utorials, όπου βλέπετε ότι εδώ πέρα έχει δημιουργηθεί το άλλο αρχείο java. Πατάμε enter και βλέπετε ότι μας βγάζει κανονικά το αποτέλεσμά μας όπως και περιμέναμε. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ξέρω πως ίσως ο προγραμματισμός να μην είναι και το πιο ενδιαφέρον πράγμα στον κόσμο, αλλά αν μάθετε λίγο πώς χρησιμοποιούμε έτσι τη δομή στη Java, θα δείτε πόσο πιο εύκολο θα σας φαίνεται στη συνέχεια να προγραμματίζετε σε JavaScript, όπου θα μας χρειαστεί όταν θα φτιάχνουμε παιχνίδια στη Unity. Οπότε μπορείτε έτσι ενδεικτικά να δημιουργήσετε εσείς μικρά προγραμματάκια τέτοια. Θα δούμε σε επόμενα επεισόδια πώς μπορούμε να δίνουμε τις εντολές από το πληκτρολόγιο, δηλαδή να βάζουμε εμείς τους αριθμούς που θα θέλαμε να γίνονται οι πράξεις, και θα μάθουμε γενικότερα τα βασικά του προγραμματισμού. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το tutorial. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe άμα θέλετε να δείτε τα επόμενα επεισόδια, like, dislike φυσικά, αλλά παρακαλώ γράψτε τι δεν σας αρέσει και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σε όλους!